Σήμερα θα έχουμε... Έχουμε ζώο. Γιάννη! Τελικά είμαι γουρλής, μια φορά ήρθα. Τι κάναμε. Γιάννη! Μην του πάρεις εδώ, θα γίνεις μουσκεμα! Μην του πάρεις εδώ, θα γίνεις μουσκεμα, σηκώνεται πολύ. Δεν το πας καλά και το τσακίζεις το αυτοκίνητο όλο και θα σπάσει και μια ξόγια μπροστά, έλα πίσω. Στα ίσια φέρτο, εκεί το αυτό που του κάνεις είναι θάνατος. Το τσακίζεις το αυτοκίνητο. Πήγαινε όλο το αυτοκίνητο λίγο πιο δεξιά και στα ίσια. Πάλι το ίδιο κάνεις. Βγες πίσω όλο, όλο δεξιά πίσω. Όλο πίσω δεξιά. Μόνο ίσια τιμόνι, αν βγει. Πρέπει να κατέβω από εκεί. Για αυτό στο ίσια, ίσια, μην κουνάς τιμόνι. Ίσια. Δεξιά πάρε. Εκεί. Ήμαρτο ρε, που έμεινα από μπαταρία. Μητσό! Το ταντάκι μέσα έχω 2 μπαταρίες, πάρτες. Όχι Γιάννη, δεν βγαίνει, πίσω. Α. Το λέω, 5 φορές σου το είπα. Βγήκα απέναντι στο Μάνο. Κόλλησε. Κόλλησε. Από πού έμεινε. Ω Παναγγέλη, προφυλακτήρα. Γιατί δεν με πάεις παλικάρι με τον άντρο όλο ξά πάνω. Το πήγα να κάνω μωρέ, αλλά... Έσπασε το πλαστικό. Είναι κολλήσιμο. Περίμενε. Θα πάρεις τερά ρε. Γιάννη! Ωπα, θα βάζεις ένα. Άστο, θα το τραβήξουμε ρε, άστο ρε. Ένα η μάντα. Δημητράκο, πόσο δεν μάδεψε το κινητό παλικάρι μου. Άστο Γιάννη, περίμενε. Έλα. Μάντος, Γιάννη! Μάντος ο κοτσαδόρος φαίνεται! Αυτό το παστό. Παίρνω εγώ τώρα. Γιατί πάτε να ανεβείτε τις ράβες λοξά?